βουλευτές, αγαπητοί παρευρισκόμενοι, θα ήθελα και εγώ με την πλευρά μου να σας καλωσορίσω στο προσυνέδριό μας στη Ρόδο. Αυτό το επιτρέψτε μου να πω υπέροχο νησί, άλλωστε δεν είναι μόνο δική μου άποψη, αλλά και των χιλιάδων τουριστών που το επισκέπτονται κάθε χρόνο. Δεν θα μπορούσε λοιπόν να βρεθεί καταλληλότερο τρόπο για την οργάνωση αυτού του προσυνεδρίου με θέμα του τουρισμού. Ο τουρισμός, λοιπόν, η φωτιά βιομηχανία του τόπου μας, που σε αυτό ανήκει ένα σημαντικό μερίδιο της παγκόσμιας τουριστικής ανάπτυξης. Γενικώς, φυσικά, φυσικά, που οφείλεται στις ιδιαίτερες γεωγραφικές, ιστορικές, πολιτιστικές, οικονομικές και μέχρι προσφάτως πολιτικές συνθήκες που διαμορφώνουν τη φυσιογνωμία της πατρίδας μας, έχει πέσει και αυτό θύμα των δύσκολων καιρών που ζούμε και αντί να αντιμετωπίζεται από τη συγκυβέρνηση σαν βάση της πολυπόθετης ανάπτυξης, αντιμετωπίζεται με προχειρότερα και δυναμικότητα. Όσο για τις τουριστικές επιχειρήσεις, τις φέρνουν στην ευθύνη τους μόνο όταν θέλουν να εισπράξουν τους ευπαθέστατους όρους τους, θεωρώντας τις ανεξάρτητη πηγή εισόδων. Είναι όμως γελασμένη ικτρά, γιατί η τουριστική οικονομία της χώρας έχει πληγεί και αν δεν το συνειδητοποιήσουμε σύντομα, θα είναι πολύ αργά, αν δεν είναι ήδη. Από πού να ξεκινήσει κανείς την απαρίθμηση των προβλημάτων που αντιμετωπίζουμε? Επιτρέψτε μου να επικεντρωθώ στα προβλήματα της περιοχής μας, για τα οποία έχουμε σχολικότερη άποψη. Ο χρονικός περιορισμός της σεζόν που κάνει δύσκολη την επιβίωση του χειμώνα. Η προσπάθεια εκμετάλλευσης από την πλευρά των μεγάλων τουριστικών πρακτορείων της κρίσης για να πετύχουν χαμηλότερες τιμές στη ξενοδοχεία. Η απλήρωτη για μήνες ξενοδοχοϊπάλληλοι, αυτή αφανής ήρωας της καθημερινότητας. Η παραμέληση της παλιάς πόλης από όλους τους φορείς και σε όλους τους τομείς. Της φύλαξης της καθημερινότητας και καθαριότητας, της δημιουργίας χώρων στάνησης και επιπλέον το επίμονο φλερ του ΤΑΙΠΕΚ πρωταθλήν. Η απομόνωση των νησιών μας εξαιτίας της έλλειψης επαρκών συνδέσεων μεταξύ τους αλλά και με την Αθήνα. Η προσπάθεια δημιουργίας κέντρων υποδοχής μεταναστών, παραβλέποντας τον ακριτικό μας χαρακτήρα και τις περιπέτειες τις οποίες μπορεί να μας βάλει τον τουρισμό και σε άλλους. Ο περιορισμός του κρουαζιροπλοίων που προσεγγίζουν τα λιμάνια μας και η οργάνωση γκρουπ με προκαθορισμένες διαδρομές για όσα έρχονται, περιορίζοντας το ελάχιστο την κίνηση των τουριστών στην παλιά πόλη και στο Μαδράκι, κάνοντας και τους ροδίτες επιχειρηματίες να κάνει κυρία Φουντουρά εκτός από αυτές τις Ολυμπίες. Για το τέλος, άφησα δύο θέματα που απειλούν να ρίξουν χαριστική βολή. Το πρώτο είναι η διάλυση των περιφερειακών υπηρεσιών τουρισμού του ΕΟ. Παρά την αναμφισβήτητη προσφορά της διεύθυνσης του τουρισμού Ποδακανήσου σε τουρίστες αλλά και επιχειρηματίες, γύρω στους 5.000 αν θυμάμαι καλά, και παρά το γεγονός ότι η Ρόδος αποτελεί την αμαρτία του τουρισμού, κατέχοντας την πρώτη θέση στην τουριστική κίνηση σε επίπεδο περιφέρειας πανελλαδικά, με περίπου 2.800.000 αφήξεις σε αεροδρόμιο και λιμάνι, επιλέγουν να μεταφέρουν τις υπηρεσίες των Πειραιά, υποστηρίζοντας για άλλη μια φορά την υποβάθμιση της περιφέρειας, την καταστατήρηση της νησιωτικότητας και τη διόρθωση του κέντρου. Να σημειώσω ότι η συγκεκριμένη πρόταση υποστηρίζει και την εξαφάνιση του υπάρχοντος γραφείου υποστήριξης τόπου. Όμως η έδρα της διεύθυνσης του τουρισμού του Δεκανήσου πρέπει να παραμείνει στη Ρόδο, όπως πρέπει να παραμείνει και η τουριστική αστυνομία. Τα τελευταία χρόνια υποβαθμίζονται συνεχώς, οδεύοντας την κατάρτιση τουλάχιστον της βασικής σχολής. Εμείς όχι απλά ζητάμε, αλλά απαιτούμε να παραμείνουν στη λειτουργία και οι δύο και μάλιστα με αναπαυτία στέρεων σε σχολή πανεπιστημιακού επίπεδου. Πώς είναι δυνατόν να ζητάμε ποιοτική βελτίωση του τουριστικού μας προϊόντος, αν προηγουμένως δεν έχουμε φροντίσει να ενημορφώσουμε κατάλληλα τους εργαζομένους του τομέα? Από την πιο χαμηλότατη μέχρι την πιο υψηλότατη θέση, όλοι θα πρέπει να αποκτούν τουριστική αγωγή και τουριστική συνείδηση υψηλού επίπεδου με τα ανάλογα προγράμματα σπουδών. Τα οποία δυστυχώς δεν μπορώ να σας αναλύσω λόγω έλλειψης χρόνου, αλλά με την ευκαιρία θα ήθελα να προτείνω στον πρόεδρό μας να εντάξουμε στο πρόγραμμά μας τη δημιουργία ενός Υπουργείου Τουρισμού που δεν θα αλλάζει το πανελληνικό προσωπικό, διοίκηση και γραμμή πλεύσης μετά από κάθε πολιτική αναμέτρηση. Τη δημιουργία ενός φορέα με σταθερό προγραμματισμό πορεία προς το μέλλον που θα εγγυάται τη διατήρηση και την ανάπτυξη του τουρισμού σε όλη τη χώρα και σε βάθος χρόνου. Κλείνοντας, θα ήθελα να τονίσω ότι εμείς παραμένουμε πιστοί στις αρχές και τις αξίες που πρεσβεύει η θετική μας διακήρυξη. Είμαστε εδώ για να παλέψουμε με σώμα και ψυχή για την πατρίδα μας. Είμαστε πολλοί, με τη βοήθειά σας θα γίνουμε ακόμα περισσότεροι για την Ελλάδα μας. Καλή επιτυχία.
εσείς και εμένα μαζί.